και άλλες αναλύσεις για τους υδρογονάνθρακες που εντοπίστηκαν στο σημείο της σύγκρουσης. Οι εξελίξεις θα τρέξουν από τη στιγμή που θα παραδοθεί το πόρισμα στον ΕΦΕ και ανακριτή. Πότε αναμένεται το ερώτημα? Μέσα Φεβρουαρίου, σύμφωνα με την πληροφόρηση που έχουμε. Τώρα το γεγονός ότι το πόρισμα του καθηγητή Καρόνη θα αποκλείει τα έλαια σιλικόνης, όπως μας είπες, σύμφωνα με τις πληροφορίες. Ο γιος μου έχει 250. Δεν υπάρχει αυτό το νούμερο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το σουκιού, αλλά ξέρω ότι εσύ είσαι πολύ καλύτερος από την κόρη της. Δεν υπάρχει καμία πληροφορία για πυρκαγιά σε κατοικία εκείνη την εποχή. Δηλαδή είπε ψέματα και στο ψυχιατρό. Και ο ιδιοκτήτης της εφημερίδας, ακόμα κι αν είχε υποκύψει στις ερωτικές της προτάσεις, όπως λέει, Ω Κύριε, σώσον δι, ο Κύριε, ευόρωσον δι, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου, ευλογήκαμεν ημάς εξ οίκου Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, συστήσαστε εορθήνεν της πικάζωσιν έως των κεράτων του θυσιαστηρίου. Η Αγάπη σήμερα επηρεάστηκε μαζί της κοινωνίας βέβαια. Ελάτε από εδώ να κάνεις εκτός είναι το μεγάλο. Λοιπόν, θέλω να έρθεις από εδώ. Και εσείς από εδώ για να σας βλέπω. Τούτα να ξέρετε. Για όλα τα μάτια. Είστε υπέροχοι. Και τεράσματα. Αυτό είναι το όνομά σας. Σωτήρια. Ήρθατε να μας σώσετε. Ελάτε από εδώ, κυρία Σωτήρια. Ακόμα χρειάζεστε. Λοιπόν, να πούμε όλοι μας τα χρόνια πολλά. Θέσεις και μετά εγώ για να μην υπάρξει κάποια ουσιαστική παρεξήγηση, γιατί θα γίνω ένα παρεξήγηση, επέλεξα να δώσω πρωτοβουλίες στη Βιβί. Τελικά εγώ είμαι στην τούρτα. Χαίρομαι γι' αυτό. Έτσι λίγη παραπάνω εμπιστοσύνη δεν έβλαψε ποτέ κανέναν. Θα τα πούμε στο Συμβούλιο. Σε εμπιστεύτηκες.